Παρακαλώ το μικρόφωνο στον κύριο Πατούλη, διότι οργανώθηκε συζήτηση στον Δήμο Αμαρουσίου με πρωτοβουλία του γιατρού κυρίου Πατούλη και εκεί ακούστηκαν αριθμοί οι οποίοι είναι εκφοβιστικοί στο πρώτο τουλάχιστον άκουσμα. Για το 20% ότι το ελληνικού πληθυσμού ότι θα νοσήσει, ότι και διάφορων τέτοιων άλλων σοβαρών παρενεργειών. Ορίστε. Ναι, καταρχήν πράγματι θεωρούμε και εμείς ως τοπική αυτοδιοίκηση ότι πρέπει να ενημερώσουμε αφενός μεν όλους τους εργαζόμενούς μας, τη δημοτική αστυνομία, αυτούς που εργάζονται στους βρεφονιπιακούς σταθμούς, αλλά και οποιονδήποτε άλλο μπορεί να έρχεται σε επαφή με τον πληθυσμό, και γι' αυτό έγινε χθες πράγματι μια σημαντική ημερίδα όπου ακούστηκαν σημαντικά πράγματα από επιστήμονες οι οποίοι έδωσαν τον καλύτερο αυτό και λύθηκαν πολλά θέματα. Πράγματι τα νούμερα τα οποία αναφερόντουσαν βεβαίως όταν θα φτάσει κανείς στην πανδημία, διότι όπως είδαμε και στο ρεπορτάζ, αυτό και όπως ανέφερε και η κυρία καθηγήτρια, η κυρία Γιαμαρέλου, αυτό μπορεί να μην συμβεί ή ευχόμαστε να μην συμβεί με τον τρόπο της πιθανότητας. Εγώ οφείλω να βάλω όλα τα δεδομένα τώρα στον πρόλογο και σας ευχαριστώ πολύ κύριε Πατούλη. Θα τα αναπτύξουμε συνέχεια όλα τα δεδομένα που έχουμε. Ήθελα να πω επ' ευκαιρίας αυτού που άκουσα την κυρία Νεμοδουρά, πράγματι θα πρέπει να κατανοήσουμε και πρέπει να περάσει ξανά, και νομίζω το περάσετε κι εσείς, ότι ο κάθε ασθενής δεν πρέπει να πηγαίνει στα εξωτερικά ιατρία του νοσοκομείου. Και υπάρχει ένα, θα τα αναπτύξουμε όλα αναλυτικά. Πρωτού προχωρήσουμε στην ευρύτερη συζήτηση με όλα αυτά τα δεδομένα τα οποία έχουμε μπροστά μας, να δούμε τώρα από πού